Δυστυχώς χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή και όχι μέχρι να έρθει το εμβόλιο, αλλά μέχρι να εμβολιαστούμε όλοι, η μεγάλη πλειονότητα. Γιατί και στην περίοδο που θα εμβολιαζόμαστε ο κίνδυνος παραμένει. Και γι' αυτό πρέπει, και το βλέπουμε σε άλλες χώρες, ότι δρομολογείται εμβολιασμός σε υπαίθριους χώρους, σε πάρκινγκ, σε γήπεδα. Στην Ελλάδα θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε ακόμα και διόδια, ώστε να γίνει γρήγορα και ενώ ο εμβολιαζόμενος παραμένει στο αυτοκίνητό του. Είναι μια δική σας πρόταση ή έχει πέσει στο τραπέζι? Αυτό είναι δική μου πρόταση για τα διόδια, αλλά για όλα τα άλλα, δηλαδή η τήρηση των αποστάσεων και ο εμβολιασμός, ενώ ο εμβολιαζόμενος είναι μέσα στο αυτοκίνητο, έχει εφαρμοστεί ήδη σε πολλά μέρη του κόσμου. Όπως κάνουν τα rapid test, το όπως κάνουν τα rapid test. Ναι, άμα τηρούνται οι κανόνες. Δηλαδή να βγαίνει ο άλλος να κάνει το εμβόλιο, να μπαίνει στο αυτοκίνητό του και να φεύγει, ας πούμε. Ή και να μην βγαίνει. Στη διάρκεια του εμβολιασμού στη Μασαχουσέτη για τη γρίπη, βγάζαμε το χέρι τους έξω. Τους εμβολιάζανε και συνεχίζανε. Βέβαια είχε προϋπάρξει η γραμματιακή δουλειά, είχαν δηλώσει ότι θα εμβολιαστούν και πού, γιατί είναι πολύ επικίνδυνο. Ναι, με πρωτοποριακές ιδέες είστε πάντα. Εγώ καταλαβαίνω από αυτά. Προσπαθώ. Ναι, από αυτά.